we have another presentation, another case study. The topic is navigating ESRS data management and reporting, a practical guide and how AI can help. This will be presented by Panos Mitsios, Chief Operation Officer at Tecmon. Panos, the stage is yours. Καλησπέρα σας. Έχω ετοιμάσει σήμερα μια αρκετά πρακτική παρουσίαση. Θα σας εξηγήσω πώς εμείς ως τεχνολόγοι βοηθάμε περισσότερες από 100 εταιρείες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό να κάνουν 3 πράγματα. Να συλλέξουν αυτοματοποιημένα δεδομένα, να κάνουν comply με τα regulations και επίσης να βελτιώσουν τις διαδικασίες τους. Ξεκινώντας από το πρώτο κομμάτι και ξεκινώντας, όλη η παρουσίαση θα πάει business requirement, τεχνικό solution. Το business requirement είναι το βασικότερο, πώς μπορώ να εξοικονομήσω χρόνο στη συλλογή των δεδομένων μου. Η τεχνική απάντηση είναι εξής, ότι πρέπει μια πλατφόρμα να μπορεί να προσφέρει πολλαπλές επιλογές στο κομμάτι πώς συλλέγει δεδομένα και πολλαπλά pipelines. Και πολύ σημαντικό να τα κάνει σωστά prioritize. Τι εννοούμε σωστά prioritize? Συνήθως πρέπει να ξεκινήσεις από εκεί που τα δεδομένα ήδη βρίσκονται, σε ERP ή άλλα συστήματα, SCADA συστήματα, αν είναι κάποιοι πιο advanced. Άρα πρέπει οι πλατφόρμες να προσφέρουν API, όπως και η δική μας, για να συνδέεται και να συλλέγει αυτά τα στοιχεία αυτοματοποιημένα. Προφανώς αυτό είναι για ένα μέρος των δεδομένων. Ένα δεύτερο κομμάτι έρχεται από αρχεία όπως είναι CSV, Excel, flat tables ουσιαστικά, όπου μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτοματισμούς συλλογής τέτοιων αρχείων, σαν αυτά τα οποία μπορεί να παίρνετε από τους παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας ή να εξάγουν παλιά legacy συστήματα. Αν κανένα από αυτά τα δύο δεν δουλέψει, μετά δεν το έχουμε αναπτύξει εμείς στην AI, αξιοποιούμε AI τεχνολογίες για να μπορέσουμε να μαζεύουμε σε δεδομένα μαζικά από documents. Είτε αφορά εικόνες, είτε αρχεία, PDF, τα οποία έρχονται και αυτά και ενσωματώνονται στο κομμάτι της συλλογής δεδομένων. Και αν τίποτα από αυτά δεν δουλέψει, πάμε στον πιο manual τρόπο, ψηφιακό όμως, όπου ψηφιακά ερωτηματολόγια δίνονται στους χρήστες για να μπορούν να συλλέγουν αυτά τα δεδομένα. Ένα άλλο requirement έχει να κάνει πώς θα κάνουν engage τους data owners. Παίρνουν τηλέφωνο το safety, παίρνουν τηλέφωνο το HR, δεν μου στέλνουν τα δεδομένα. Άρα η απάντηση σε αυτό το κομμάτι είναι ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε αυτοματοποιημένες ειδοποιήσεις στους data owners, να κάνουν την ενέργεια και να περιγράφεται ακριβώς η ενέργεια που πρέπει να κάνουν και προφανώς να υπάρχει και ένα reporting με διάφορους τρόπους, σε calendar, σε λίστες, με διαφορετικούς τρόπους όπου να παρακολουθούμε το progress report σε σχέση με το data collection, αλλά και προφανώς και με τις προθεσμίες οι οποίες έχουμε γενικότερα ως εταιρεία. Ένα άλλο business requirement έχει να κάνει ότι γίνονται πολλά λάθη. Ζητάω κιλά, μου έρχονται τόνοι ή το αντίστροφο. Ζητάω να επισυνάψουν κάποια documents, επισυνάπτουν λάθος documents στα δεδομένα τα οποία στέλνονται. Εδώ η τεχνική απάντηση είναι εξής. Μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλούς τρόπους που να κάνουμε validate τα δεδομένα. Είτε να δημιουργήσουμε validation rules, είτε approval processes. Μπορούμε να κάνουμε visual warnings μέσα σε συστήματα, οπότε να πηγαίνουμε κατευθείαν και να βλέπουμε πού μπορεί να υπάρχει κάποιο λάθος και προφανώς πάλι με το artificial intelligence μπορούμε επίσης να, παράδειγμα, αν ένα document έχει ανέβει σε μια πλατφόρμα, να κάνουμε verify αν η πληροφορία είναι σωστή. Ένα άλλο requirement έχει να κάνει με τον transformation των δεδομένων. Μπορεί να σας τύχει να πρέπει να κάνετε report σε monthly report. Η ενέργεια όμως η οποία έχετε στα χέρια σας να μην είναι σε μήνα, να είναι στο μισό ένα μήνα και στο άλλο. Άρα πρέπει να κάνετε κάποιους υπολογισμούς. Ή να διεξάγετε μία έρευνα για να κάνετε το commuting της εταιρείας και να απαντάει μόνο το 40% της εταιρείας. Άρα πάλι εκεί πρέπει να δουλέψετε με αυτά τα δεδομένα. Όλα αυτά επίσης μπορούν να προσαρμοστούν και να ενσωματωθούν σε μία πλατφόρμα και όλοι αυτοί οι υπολογισμοί να γίνονται αυτόματα. Έχετε ιστορικότητα δεδομένων. Δεν θέλετε να τη χάσετε και θέλετε επίσης να κάνετε benchmark σε σχέση με την ιστορικότητα. Άρα τα συστήματα τα οποία επιλέγετε πρέπει να έχουν τη δυνατότητα να κάνουν migrate πολλά δεδομένα. Εδώ είναι μια εταιρεία που συνεργαζόμαστε με έδρα στο Αμπου Ντάμπι και γενικότερα στη Μέση Ανατολή. Βλέπετε ότι έγινε gradual. Ξεκίνησε από το 19 να συλλέγουν δεδομένα κάποιες περιοχές, κάποιες χώρες, στο 20 κάποιες άλλες, 21. Η συνεργασία μας ξεκίνησε το 23. Έχουμε όμως ενσωματώσει όλα τα παλιά δεδομένα που η εταιρεία συνέλεγε για τα χρόνια μέχρι τότε. Και επίσης, πολλές φορές χρειάζεται να καθοδηγήσετε τους χρήστες, όταν ειδικά κάποιος κάνει καταχωρεί manual δεδομένα, το τι πρέπει να καταχωρήσει. Αυτό δεν είναι πολύ εύκολο. Συνήθως μπορεί να στέλνει ένα Excel και να μην ξέρει κάποιος τι στοιχεία θα πρέπει να συμπληρώσει. Μπορεί
μπορούμε να δημιουργήσουμε ερωτηματολόγια τα οποία να είναι flexible. Ουσιαστικά, ανάλογα τι πατάει κάποιος χρήστης, να του ζητάει διαφορετικά δεδομένα, άλλα πεδία να γίνονται υποχρεωτικά και να ζητώ άλλα όρια και ούτω καθεξής. Τώρα, πηγαίνοντας στο δεύτερο κομμάτι, βλέπω έχει προχωρήσει αρκετά ο χρόνος, οπότε θα πάω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Στο κομμάτι του compliance, το πρώτο κομμάτι έχει να κάνει με το πώς διεξάγουμε double materiality. Προφανώς αυτό είναι πιο strategic, αλλά η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει να ψηφιοποιηθεί όλη αυτή η διαδικασία. Αυτό είναι το αυτονόητο πώς μπορούμε να υπολογίσουμε τα carbon emissions μιας εταιρείας. Προφανώς από πίσω πρέπει να υπάρχουν databases με τα conversion factors για να μπορούν όλα αυτά τα δεδομένα να υπολογίζονται αυτόματα. Να κάνουμε comply με τα αντίστοιχα frameworks. Εμείς αυτό που έχουμε κάνει codify τα GRI, δουλεύουμε αυτή τη στιγμή τα ESRS και τον ATHEX έχουμε κάνει ήδη και τώρα κλείνουμε και το τελευταίο version που βγήκε, που το codification έχει την εξής λογική. Όλα τα data points υπάρχουν σε templates μέσα στην πλατφόρμα και όχι μόνο τα data points και τα disclosures, αλλά το glossary, οδηγίες, links και όλο το κομμάτι του versioning, έτσι ώστε κάποιος να μην ξεκινάει from scratch, αλλά να μπορεί να ξεκινήσει με ένα σύστημα ήδη in place. Ένα άλλο πιο εξειδικευμένο εργαλείο για εταιρείες οι οποίες εισάγουν πρώτες ύλες από χώρες εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι το CBAM. Εκεί έχουμε μία εξειδικευμένη λύση. Έχουμε περάσει όλο το library, το CN codes μέσα στην πλατφόρμα στα προϊόντα ως λίστα. Έχουμε κάνει build-in process για το πώς πρέπει να ρεπορτάρονται και αυτόματα υπολογίζονται και τα direct και τα indirect emissions, καθώς επίσης ακόμη δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει, αλλά κάποια expected tariffs τα οποία θα πληρώνουν οι εταιρείες όταν θα πάει στο full scale ο συγκεκριμένος κανονισμός. Και δουλεύουμε επίσης και το XML, το οποίο πρέπει να ανεβαίνει στην πλατφόρμα. Πολύ σημαντικό είναι να μπορούμε να αποδεικνύουμε πώς έχουν συλλεχθεί αυτά τα δεδομένα. Άρα μπορούμε να πάμε από το πιο γενικό, να μπούμε στο πιο ειδικό και να βρούμε κάθε μοναδική καταχώρηση, ποιος την καταχώρησε, πώς καταχωρήθηκε, με ποια μέθοδο καταχωρήθηκε, έτσι ώστε να υπάρχει πλήρες trail στο κομμάτι του auditing. Και προφανώς, στο τέλος κάθε έτους πρέπει να γίνει το Annual Sustainability Report. Εδώ έχει βοηθήσει πάρα πολύ τελευταία το κομμάτι του AI. Μέχρι στιγμής μπορούσαμε εύκολα να κάνουμε represent δεδομένα τα οποία ήταν numerical, σε γραφικές παραστάσεις, πίνακες και ούτω καθεξής. Αυτό το οποίο προσφέρει αυτή τη στιγμή το Artificial Intelligence είναι να μπορούμε να κάνουμε qualitative summarizations, καθώς επίσης και να δημιουργούμε και πολύ πιο εύκολα τεύχη report, και είναι κάτι το οποίο πιστεύουμε ότι θα παίξει ένα μεγάλο σημαντικό, θα βελτιώσει πάρα πολύ τις διαδικασίες. Κλείνω στο κομμάτι του improvement, το οποίο ίσως είναι το πιο σημαντικό, αν και δεν το κοιτάμε αυτή τη στιγμή. Γιατί προσπαθούμε να κάνουμε navigate στα δύο προηγούμενα στάδια. Άρα, πολύ σημαντικό είναι να παρακολουθούμε πάλι τους στόχους μας, να θέτουμε στόχους και να κάνουμε benchmarking against των στόχων. Να μπορούμε να δημιουργήσουμε action plans. Εδώ πάλι το artificial, μάλλον δεν υπάρχει και το γραφικό το αντίστοιχο. Πάλι το artificial intelligence μπορεί να βοηθήσει, ανάλογα με τα δεδομένα τα οποία έχουν καταγραφεί, να μπορεί να προτείνει πού υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης, το οποίο σχετίζεται πάρα πολύ και με το benchmarking. Το benchmarking το κάνουμε με third-party integrators, όπου υπάρχουν accredited data sources. Γινόμαστε connect και ανάλογα με το industry της κάθε εταιρείας η οποία χρησιμοποιεί την πλατφόρμα, μπορεί να κάνει ένα benchmarking στους βασικούς δείκτες της. Και τελειώνω με ένα hands-on use case. Θεωρούμε ότι το επόμενο βήμα, αυτό είναι μια πολυεθνική εταιρεία, γιατί το benchmarking δεν είναι τόσο εύκολο να εφαρμοστεί. Με την έννοια, αυτή είναι ένα εργοστάσιο στην Ελλάδα, πολυεθνικής εταιρείας, όπου είχε benchmarking εσωτερικό για τα ίδια εργοστάσια της ίδιας εταιρείας. Ακόμη και για αυτήν ήταν πάρα πολύ δύσκολο να δει πού υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, γιατί κάποια εργοστάσια ήταν σε άλλες γεωγραφικές περιοχές, πιο βόρεια, πιο νότια, άλλες κλιματολογικές συνθήκες, άλλη μέθοδος παραγωγής. Εδώ αυτό που ήρθαμε και κάναμε είναι ότι χωρίσαμε το εργοστάσιο σε 25 ζώνες. Αυτές οι 25 ενεργικές ζώνες έχουμε αυτοματοποιήσει και συλλογή από άλλα δεδομένα, μετράμε και εξωτερικές θερμοκρασίες από το εργοστάσιο, κάνουμε integrate με το ERP σύστημα και δεν βγάζουμε μόνο τα basic KPIs, αλλά βγάζουμε KPIs, για παράδειγμα, πώς είναι η θέρμανση και η ψήξη σε σχέση με τις εξωτερικές θερμοκρασίες.
αν η αυξημένη η ενέργεια στην παραγωγική διαδικασία δικαιολογείται από τις αυξημένες παραγγελίες οι οποίες έχουν μπει το προηγούμενο διάστημα. Και εκεί ουσιαστικά αρχίζεις και καταλαβαίνεις πού υπάρχει περιθώριο βελτίωσης και πώς θα δημιουργήσεις ένα strategy για να μειώσεις τις εκπομπές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.